Μένεις σε διαμέρισμα πολυκατοικίας και δεν ξέρεις εάν μπορείς να εγκαταστήσεις ενεργειακό τζάκι ή μια σόμπα? Ακολουθούν πολύ χρήσιμες συμβουλές για σένα. Επειδή η τοποθέτηση τζακιού ή σόμπας προϋποθέτει τη δημιουργία καμινάδας, θα χρειαστεί σίγουρα την άδεια μηχανικού ή άδεια μικρής κλίμακας. Έτσι, θα μπορέσεις να αποκλείσεις την περίπτωση οποιοδήποτε προβλήματος, ιδίως αν μένεις σε παλιά πολυκατοικία. Εάν παράλληλα όμως χρειάζεται να παρέμβεις στην πολυκατοικία, δηλαδή χρειάζεται να τρυπήσεις την πλάκα για να περάσει η καμινάδα στην ταράτσα, τότε πρέπει να έχεις και την έγκριση και των υπολείπων ενίκων πριν προχωρήσεις. Γι' αυτό και η επιλογή του κατάλληλου συνεργάτη που διαθέτει απαραίτητη εμπειρία και τεχνογνωσία είναι πολύ σημαντική. Όχι μόνο για να σε κατευθύνει σωστά από την αρχή, αλλά για να είσαι σίγουρος ότι η τοποθέτηση του τζακιού ή της σόμπας θα γίνει με τέτοιο τρόπο ώστε να πετύχεις τη βέλτιστη απόδοση, την άριστη λειτουργία και μακροζωία και να αξιοποιηθεί στο μέγιστο η επένδυση που κάνεις. Η εταιρεία Starfire διαθέτει χρόνια εμπειρία στο χώρο και είμαστε οι αποκλειστικοί αντιπρόσωποι για την Ελλάδα του μεγαλύτερου εργοστασίου παραγωγής συστημάτων θέρμανσης στην Ευρώπη, την Παλατσέτη. Τα τζάκια και οι σόμπες μας προσφέρουν καινοτόμα τεχνολογία, ασύγκριτο design, κορυφαία ποιότητα και διαθέτουν όλες τις πιστοποιήσεις και εγγύηση της ορθής λειτουργίας. Κάνε follow, μπες στην ομάδα μας και υποφελήσου από τα προνόμια και τις προσφορές του Club Starfire.